19 χρόνια λειτουργίας γιόρτασε ο όμιλος West. Ένας χρόνος φεύγει αφήνοντας πίσω του γλυκές αναμνήσεις και το 2009 που έρχεται υπόσχεται πολλά. Η διεύθυνση του ομίλου West οργάνωσε ένα μεγάλο πάρτι για τους συνεργάτες και φίλους στο γνωστό καφέ μπαρ Καμίνι. Ας ευχηθούμε ότι όλα θα πάνε καλά, επωφελία της Δυτικής Μακεδονίας την οποία υπηρετούμε, αλλά επωφελία και όλων μας. Σκεφτήκαμε, όπως λένε, η χρονιά, η καλή φαίνεται από το καλό ρεβεγιόν. Εμείς σε 2 μέρες θα έπρεπε να κάνουμε ρεβεγιόν. Το κάναμε ενδιάμεσα από την έναρξη λειτουργίας του ομίλου West 24 Δεκεμβρίου του 1988. Μέσα σε μια ζεστή ατμόσφαιρα οι καλεσμένοι αντάλλαξαν ευχές, ενώ τα happenings κράτησαν αμύωτο το ενδιαφέρον τους. Κόσμος παράξενος με μίσος γεμάτος θέλει να βλέπει, εσύ να πονάς χωρίς να τον νοιάζει, θέλει να βλέπει Ξένος είσαι στον κόσμο αυτό που ζεις, στον κόσμο τον παράξενο αγάπη δεν θα βρεις. Δεν θα βρεις ποτέ σου γέλιο και χαρά, η ζήλια και ο φθόνος θα σου κόψουν τα φτερά. Κοίταξε καλά, οι ταλαντούχοι συνεργάτες του σταθμού τραγούδησαν και χόρεψαν, δίνοντας μια άλλη νότα στην ξεχωριστή αυτή εκδήλωση. Αναμνηστικά δώρα αλλά και πολλές εκπλήξεις περίμεναν τους καλεσμένους. Ο όμιλος West έσπασε το τυχερό ρόδι για το έτος 2009 με την ευχή να είναι μια δημιουργική και αποτελεσματική χρονιά.